Η δική μου ιστορία περιγράφει πώς η περηφάνεια και η αγάπη είναι δύο συναισθήματα που δεν μπορούν να συνυπάρξουν χωρίς καταστροφικά αποτελέσματα. Το βιβλίο είναι βασισμένο σε πραγματική ιστορία και πολλοί από τους ήρωες είναι υπαρκτά πρόσωπα. Φιλοδοξώντας να σταθεί και ιστορικά, το έντυσα όσο το δυνατόν με περισσότερα στοιχεία της εκάστοτε εποχής. Όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μιλάμε για μυθοπλασία. Φαντασία και πραγματικότητα υφαίνουν κάθε στιγμή με στόχο να ταξιδέψουν τον αναγνώστη. Στοιχείο πρωτοπήγα όταν ήμουν 22 χρονών. Χωρίς αμφιβολία είναι ένας τόπος με πολλές ομορφιές, υπέροχες μελωδιές, πολλά διαφορετικά τοπία και έναν καταπληκτικό έναστρο ουρανό. Μα η χώρα μας είναι γεμάτη από όμορφα μέρη. Για τους περισσότερους, ο πιο όμορφος τόπος είναι το μέρος που γεννήθηκαν και μεγάλωσαν. Γιατί το βλέπουν με τα μάτια της ψυχής τους και η καρδιά δεν μπορεί να είναι ποτέ αντικειμενική. Όσο για μένα, μπορώ να πω ότι πάνω από την ομορφιά ενός τόπου αγαπώ τους ανθρώπους και περισσότερο από όλους αγαπώ αυτούς που σε κοιτάνε με καθαρή ματιά, που έχουν μια μεγάλη αγκαλιά που μέσα χωρά όλο τον κόσμο. Τέτοιους ανθρώπους συνάντησα στο Πυργή και για χάρη τους πήγα ξανά και ξανά και εξαιτίας τους ο τόπος αυτός έγινε σημαντικός και για μένα. Ένας τέτοιος άνθρωπος είναι ο λόγος που δημιούργησα αυτή την ιστορία και ελπίζω να την αγαπήσετε όπως την αγάπησα κι εγώ.